Αυστηρό και ξεκάθαρο μήνυμα απέναντι σε κάθε μορφή βίας έστειλε η δικαιοσύνη από το Ηράκλειο, δείχνοντας το δρόμο για τη φυλακή σε 44χρονο πρωταγωνιστή αλλεπάλληλων κρουσμάτων ενδοοικογενειακής βίας. Οι επανειλημμένες καταγγελίες για βάναυση συμπεριφορά του, ακόμη και στο πρόσωπο του 92χρονου παππού του, δεν άφησαν κανένα περιθώριο αμφιβολίας στο τριμελές πλημελιοδικείο που εξετάστηκε η υπόθεση, που επέσυρε βαρύτατη καταδίκη για τον κατηγορούμενο, στέλνοντάς τον στη φυλακή για τα επόμενα 3 χρόνια. Όσο μάλλον φαίνεται ότι δεν είναι και το μοναδικό περιστατικό. Μάλιστα, θα σας έλεγα ότι με βάση στατιστικές, 1 στους 6 ηλικιωμένους άνω των 60 ετών έχουν πέσει θύματα κακοποιητικής συμπεριφοράς από τα άτομα του άμεσου οικογενειακού ή φιλικού περιβάλλοντος τους ή από τους φροντιστές τους. Ο ίδιος εμφανίστηκε χωρίς συνήγορο στο αυτόφορο τριμελές πλημελιοδικείο, ζητώντας αναβολή. Ενώπιον των δικαστών δήλωσε μάλιστα πρόθυμος να παρακολουθήσει πρόγραμμα του ΚΕΘΕΑ για την απεξάρτησή του από το αλκοόλ, στο οποίο απέδωσε τα ξεσπάσματά του. Τα περισσότερα αυτόφορα δικαστήρια οφείλονται πάνω σε αυτά τα περιστατικά της ενδοοικογενειακής βίας. Αυτό είναι ένα γεγονός αδιαφεσβήτητο. Μια κοινωνική κρίση. Ναι, αυτό είναι δεδομένο. Όμως, συνεκτιμώντας τα στοιχεία για τη βίαιη συμπεριφορά του 44χρονου σε βάρος της ενδιαστάσης συζύγου του, του 92χρονου παππού, ακόμη και των γειτόνων του, το δικαστήριο προχώρησε στην εκδίκαση της υπόθεσης, κρίνοντας τον ένοχο. Του επιβλήθηκε ποινή φυλάκιση 45 μηνών και μάλιστα χωρίς να έχει δικαίωμα αναστολής, με συνέπεια να πάρει αμέσως το δρόμο για τη φυλακή, όπου θα παραμείνει για τα επόμενα 3 χρόνια. Κάνοντας την αυτοκριτική μας και εμείς οι λεγόμενοι παρεκούντες στην ψυχική υγεία, ίσως φαίνεται ότι έχουμε ρίξει πολύ λίγη μελάνη στη μελέτη της κακοποίησης των ηλικιωμένων, δεδομένου το ότι οι κακοποιητικές συμπεριφορές των ηλικιωμένων δεν είναι και τόσο σπάνιες. Την ίδια στιγμή, ωστόσο, οι δικαστές έκριναν ότι στη δεύτερη υπόθεση που εκδικάστηκε με κατηγορούμενο 30χρονο Αλβανό, η νεαρή ενδιαστάσεις σύζυγός του υπέπεσε σε αντιφάσεις, οδηγώντας σε αμφιβολία για τις πραγματικές διαστάσεις της υπόθεσης, η οποία εξετάστηκε ως κρούσμα ενδοοικογενειακής βίας. Την πρώτη στιγμή είχα πιστέψει στην αθωότητά του. Το ίδιο έγινε και από τη σύνθεση του δικαστηρίου και απαλλάχθηκε λόγω αμφιβολιών. Ήταν μια κατηγορία που από την αρχή φάνηκε ότι δεν ευσταθούσε. Και αυτό είναι ένα θετικό δείγμα, διότι στην παρούσα φάση βλέπουμε πόσο πολλά είναι τα περιστατικά της ενδοοικογενειακής βίας, που πράγματι και ενδεχομένως συμβαίνουν. Όμως τα δικαστήρια έχουν την κρίση και την δυνατότητα να αντιλαμβάνονται τα πραγματικά περιστατικά και να παίρνουν τις ανάλογες αποφάσεις, όπως και χθες. Ο 30χρονος απαλλάχθηκε από τις κατηγορίες και αποχώρησε ελεύθερος από το δικαστήριο, με το συνηγορό του να εκφράζει την ικανοποίησή του για το γεγονός ότι οι δικαστικές αρχές διαχώρισαν τα πραγματικά στοιχεία από το κλίμα που επικρατεί.